Χθες, 7 Αυγούστου, επαιτειακό Ντραμάικα, δέχθηκε πυροσβεστική ένα τηλεφώνημα για βόμβα στο χώρο της Αγίας Βαρβάρας. Η αστυνομία αμέσως ήρθε στο χώρο, ενημέρωσε τους υπεύθυνους και μας είπαν να κοινώσουμε το χώρο. Είπαμε στα παιδιά στους Κόζα Μόστρα να ενημερώσουν τα άτομα. Ανεβήκαμε και εμείς ως Οργανωτική Επιτροπή του Ντραμάικα να κοινωθεί ο χώρος όσο πιο γρήγορα γίνεται για ώστε οι αστυνομικές δυνάμεις να κάνουν τη δουλειά τους. Εκκοινώθηκε ο χώρος γρήγορα. Δόξα τω Θεώ, βόμβα δεν υπήρχε. Τι να πούμε, το ΣΥΝ και το Ντραμάικα σαν φεστιβάλ δεν πτωείται από τέτοιες φάρσες. Θα μείνουμε ενωμένοι, δυνατοί και του χρόνου θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Έχει σκοπό να κινηθούν νομικά εναντίον αυτού που έκανε? Πιστεύω ότι το έχουμε πάρει προσωπικά και σαν το ΣΥΝ και σαν Ντραμάικα και θα κάνουμε ό,τι το δυνατό γίνεται για να βρεθεί. Θα κινήσουμε ό,τι διαδικασία είναι δυνατή. Ξεκινήσαμε φανταστικά την πρώτη μέρα με το Δήμο Αναστασιάδη με μια λαοθάλασσα στην κυριολεξία. Συνεχίσαμε έτσι και την τελευταία μέρα με πάρα πολύ κόσμο. Έγινε αυτό το συμβάν, αυτή η κακόγουστη φάρσα. Όμως δεν πτωούμαστε. Ίσα ίσα αυτό μας έκανε πιο δυνατούς και μας τέντωσε για να κάνουμε ωραιότερα και με καλύτερα πράγματα του χρόνου. Πιστεύω ότι τα 10 χρόνια θα είναι και του χρόνου γιορτή, γιατί θα κάνουμε τεράστια πράγματα του χρόνου.